Σώπα, μη μιλάς. Είναι ντροπή, κόψε τη φωνή σου. Σώπας επιτέλους. Κι αν ο λόγος είναι αργυρός, η σιωπή είναι χρυσός. Εσένα τι σε νοιάζει, σώπα. Κόψε τη φωνή σου και μη μιλάς. Σώπαινε. Κοίτα μη πεις τίποτα. Σώπα. Τι σε νοιάζει εσένα, θα βρεις τον πελά σου, σώπα. Μη χώνεις τη μύτη σου παντού, κάνε πως δεν καταλαβαίνεις. Σώπα. Μην ανακατεύεσαι, κάνε πως δεν είδες τίποτα. Σώπα. Όταν νιώσεις ανάγκη να μιλήσεις, ξερίζωσε τη γλώσσα σου και κάν την να σωπάσει. Κόψε τη ΣΥΡΙΖΑ, πέτα τη στα σκυλιά. Κόψε τη γλώσσα σου, κόψε την αμέσως. Δεν έχεις περιθώρια, γίνε μουγκός. Σώπα, μη μιλάς. Είναι ντροπή, κόψε τη φωνή σου. Σώπας επιτέλους. Κι αν ο λόγος είναι αργυρός, η σιωπή είναι χρυσός. Εσένα τι σε νοιάζει, σώπα. Κόψε τη φωνή σου και μη μιλάς. Σώπαινε. Κοίτα μη πεις τίποτα. Σώπα. Τι σε νοιάζει εσένα, θα βρεις τον πελά σου, σώπα. Μη χώνεις τη μύτη σου παντού, κάνε πως δεν καταλαβαίνεις. Σώπα. Μην ανακατεύεσαι, κάνε πως δεν είδες τίποτα. Σώπα. Όταν νιώσεις ανάγκη να μιλήσεις, ξερίζωσε τη γλώσσα σου και κάντε να σωπάσει. Κόψε τη ΣΥΡΙΖΑ, πέτα τη στα σκυλιά. Κόψε τη γλώσσα σου, κόψε την αμέσως. Δεν έχεις περιθώρια, γίνε μουγκός. Αφού δεν θα μιλήσεις, καλύτερα να το τολμήσεις. Κόψε τη γλώσσα σου. Καλησπέρα. Βρισκόμαστε στην ελληνική κοινότητα του Βερολίνου. Μαζευτήκαμε εδώ σήμερα όσοι μπορούσαμε να δηλώσουμε την αντίδρασή μας σε αυτό που έχει συμβεί στην Ελλάδα αυτόν τον καιρό. Ονομάζομαι Ιωάννα Φόρτη. Θεωρώ ότι είμαι παιδί της ΕΡΤ. Έχω δουλέψει πολλά χρόνια στη χοροδία της ΕΡΤ. Από εκεί ξεκίνησα την καριέρα μου, ας πούμε. Προχθές παρακολουθούσα την μεγάλη συναυλία των μουσικών συνόλων, όλων των μουσικών συνόλων της Αθήνας, με πάρα πολύ συγκίνηση. Έβλεπα τους συναδέλφους μου να κλαίνε φυσικά, πάρα πολύ φορτισμένοι. Η ΕΡΤ είναι πολιτιστικός φορέας. Πρέπει να μην ανοιχτεί, πρέπει να συνεχίσει το έργο που κάνει και εμείς είμαστε εδώ για να υποστηρίξουμε αυτή την προσπάθεια όλων των Ελλήνων και να δηλώσουμε βέβαια και την αντίθεσή μας για τον τρόπο φυσικά που έγινε όλο αυτό. Για όλους λοιπόν αυτούς που είναι ξενιτεμένοι και θα ήθελαν να είναι στην πατρίδα αυτόν τον καιρό και για όσους θα ξενιτευτούν από εδώ και μπρος, να τραγουδήσουμε ένα τραγούδι γι' αυτό. Πληρώνω διόδια. Μένω σε μια μεγάλη πόλη και έξω γύρω τριγύρω είναι τα διόδια. Πληρώνω χαράτσια και ξαφνικά βλέπω μια εικόνα μαύρη και θυμήθηκα το 67 που ήμουν 17 χρονών.
Λυπάμαι που το λέω. Δεν απόλαυσα τίποτα από την Ελλάδα, ούτε σχολεία μας έδινε, ούτε δουλειά με έδωσε. Εμένα δεν μου πρόσφερε τίποτα η Ελλάδα. Η πατρίδα μου είναι υποχρεωμένη το κάθε παιδί της να δίνει δουλειά. Από τη στιγμή που δεν μου δίνει, όχι μαύρη εικόνα. Έπιανα ένα πρόγραμμα, μου το κόψα. Έχω μάθει τόσα πολλά από την ΕΡΤ και τη γλώσσα από την ΕΡΤ και την ιστορία από την ΕΡΤ και σήμερα ξαφνικά να μου λέει η κόρη μου, μαμά, έχω μαύρη εικόνα. Και μετά μία ώρα έχω εγώ στη Γερμανία μαύρη εικόνα. Ντρέπομαι και λυπάμαι. Λοιπόν, αυτά τα χρήματα πήγανε στην Ελλάδα. Και τώρα ένα σπιτάκι που κάναμε μας το χτυπάνε. 100, 200 και ξανά λέει πάλι. Από πού το κάναμε στην Ελλάδα? Μας το έκανε κανένας κύριος Σαμαράς ή κανένας κύριος? Ξέρω εγώ. Όποιος. Εμείς το κάναμε μόνοι με τα χέρια μας. Αυτή η μαύρη εικόνα είναι για μένα μαύρη Ελλάδα. Να το πω, είναι μαύρη Ελλάδα. Δεν μπορώ να πω τίποτε άλλο. Αυτό τα λέει όλα, άμα καλλιεργήσει κανένα στον Ελλάδα. Εκτός τη μαύρη εικόνα, θέλω να γίνει μία, τέλος πάντων, εκδήλωση, διαδήλωση για τους εργαζομένους εκεί. Γιατί δεν είναι μόνο τη ΕΡΤ οι εργαζόμενοι. Είναι γύρω στις 3.000. Και δεν έχουν κλείσει την εικόνα μόνο για μας. Αυτοί που μένουν στα νησιά, τι βλέπουν? Κατηγορήσανε τη δασκάλα που έβγαλε να πει για τον Κεμάλ. Αν κανείς διαβάσει το ποίημα του Κεμάλ, θα καταλάβει τι λέει ο Κεμάλ. Εμείς δεν θέλουμε πολυθρόνα. Εμείς θέλουμε η Ελλάδα να είναι μεγάλη και να αγαπάει και εμάς που είμαστε έξω. Εμάς μας περιφρόνησε. Έχοντας ζήσει πολλά χρόνια στο εξωτερικό και σε διαφορετικές μεριές του πλανήτη και κάπου πολύ μακριά από εδώ, στη Νέα Ζηλανδία, την βιώνω σαν μια δεύτερη ορφάνια, μέσα στην ορφάνια μου. Η ΕΡΤ ήταν από τα λίγα μέσα πληροφόρησης που τάιζε την ψυχή σου, όχι μόνο τα μάτια σου. Άρθρωνε λόγο που σε έκανε να σκεφτείς, όχι μόνο σε ψυχαγωγούσε. Και ήταν μια γέφυρα επικοινωνίας για όλους εμάς με την Ελλάδα, στην οποία θέλουμε να επιστρέψουμε. Έχεις να στείλεις ένα μήνυμα στους Έλληνες που είναι κάτω, που και έχουν μαυρίλα στις οθόνες τους? Έχω να στείλω ένα μήνυμα στην κυβέρνηση, ότι είμαστε πολλοί και δεν φοβόμαστε. Καλούμε όλοι από εδώ τους συμπατριώτες μας να έχουν θάρρος να αντέξουν αυτό το πράγμα και να αντισταθούν, γιατί τώρα είναι η ώρα όχι μόνο να κάνουμε καταλήψεις στην ΕΡΤ ή να κλαψουρίζουμε, αλλά είναι η ώρα να αντισταθούμε και να τους ρίξουμε. Αυτά. Είμαστε στην ελληνική κοινότητα Βερολίνου, στο σαλονάκι όπου συγκεντρωνόταν ο κόσμος και έβλεπε τηλεόραση το δορυφορικό της ΕΡΤ. Τρία πράγματα μας καίνε εδώ πέρα και σας το λέμε από το μακρινό Βερολίνο. Πρώτον, πώς γίνεται μέσα από αυτές τις διαδικασίες να αφαιρείτε το δικαίωμά μας στην ενημέρωση, που για μας η δορυφορική της ΕΡΤ ήταν ο μοναδικός διάβλος που είχαμε με την Ελλάδα. Δεύτερον, με ποιες διαδικασίες και με ποια δημοκρατία, με πράξη νομοθετικού περιεχομένου καταργείται αυτός ο διάβλος μας επικοινωνίας με τη χώρα. Και τρίτον, με ποια διαδικασία και με ποιο πρόγραμμα για το μέλλον βρίσκονται τόσοι άνθρωποι στην ανεργία αυτή τη στιγμή. Αυτός είναι ο δείκτης που μαζευόμασταν άνθρωποι της πρώτης γενιάς μεταναστών, που είναι 20 και 30 χρόνια μακριά από την Ελλάδα και δεν έχουν ιδέα τι γίνεται. Άνθρωποι που μόλις ήρθαν τώρα με τις οικογένειές τους λόγω της κρίσης, επειδή ακουράστηκαν να είναι αναξιοπρεπείς και άνεργοι στην Ελλάδα. Νέοι μετανάστες φοιτητές που αναζητούν μια σύνδεση με το τι συμβαίνει. Από εδώ μαθαίνουμε το τι συμβαίνει στην Ελλάδα και πλέον αυτός ο δείκτης είναι μαύρος και εμείς, αν δεν έχουμε πρόσβαση στο ίντερνετ, δεν μπορούμε να μάθουμε τίποτα. Ήταν μια προσωπική επίθεση προς τον κάθε Έλληνα για τον τρόπο που έγινε, γιατί δεν μπορείς να κλείσεις τη δημόσια τηλεόραση, δεν μπορείς να κλείσεις το εκπαιδευτικό σύστημα, δεν μπορείς να κλείσεις το νοσηλευτικό σύστημα επειδή έχει προβλήματα. Η ΕΡΤ είναι η συλλογική μας μνήμη και δεν μπορεί κανείς να μας την πάρει σε καμία περίπτωση και όπως είπε και η Βάσο πριν, δεν φοβόμαστε. Γεια σας συνάδελφοι, είμαι η Μαργαρίτα Ετσόμου, είμαι δημοσιογράφος και ερευνήτρια εδώ στο Βερολίνο. Αυτό που γίνεται με την ΕΡΤ είναι αδιανόητο εδώ στην Γερμανία.
Νομίζω ότι ξεσκεπάζεται μια λογική διακυβέρνησης, όχι μόνο στην Ελλάδα αλλά και στην Ευρώπη, μια λογική που βάζει blackout στην κοινωνία των πολιτών, μια λογική που πριονίζει τα βασικά θεμέλια της δημοκρατίας και νομίζω ότι τίθεται θέμα πια διακυβέρνησης, γιατί αυτό που γίνεται, αυτή η λογική αυτή τη στιγμή είναι μια λογική που δεν σέβεται τα όρια της δημοκρατίας. Θέλω να πω ότι αγωνιζόμαστε μαζί σας, ότι πονάμε μαζί σας, ότι είμαστε περήφανοι για σας, που είσαστε δημοσιογράφοι με πείσμα, για τους οποίους η έγκυρη και δημόσια ενημέρωση είναι το πιο πολύτιμο αγαθό, και θα είμαστε μαζί σας εκεί που είσαστε, χωρίς να πληρώνεστε και υπό τέτοιες καταστάσεις να συνεχίζετε αυτή τη δουλειά. Σας ευχαριστούμε. Καληνύχτα και μάλλον. Ο κόσμος αυτός θα αλλάξει και θα αλλάξει σύντομα. Καλημέρα.